Γεια σας, είμαστε ο δημοσιογραφικός όμιλος του σχολείου μας και σας καλωσορίζουμε στα δημοσιογραφικά ακούσματα, τη σειρά podcast που στοχεύει στην ψυχαγωγία και στον προβληματισμό. Αγαπητοί ακροατές, ο τίτλος του σημερινού μας podcast είναι «Τι είναι το Βυζάντιο?». Αν σας ενδιαφέρει να γνωρίσετε τη φυσιογνωμία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, δεν έχετε παρά να μείνετε συντονισμένοι. Ας ξεκινήσουμε με το βασικό ερώτημα. Τι εννοούμε με τον όρο Βυζαντινή Αυτοκρατορία? Ο όρος Βυζάντιο ή Βυζαντινή Αυτοκρατορία καθιερώθηκε από τους ιστορικούς τους νεότερους χρόνους, συγκεκριμένα τον 16ο αιώνα, για να περιγράψει τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία από το 330 μετά Χριστόν έως την έλωσή της από τους Οθωμανούς στις 29 Μαΐου του 1453. Ήταν ένα κράτος με διοικητικές δομές, εξυγχρονισμένη νομοθεσία και σταθερό νόμισμα, το οποίο κυκλοφορούσε από τη Μεσόγειο μέχρι την Άπο Ανατολή. Και γιατί αρχιτοποθετείται στο 330? Γιατί στις 11 Μαΐου του 330 ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ίδρυσε την Κωνσταντινούπολη και μετέφερε εκεί το διοικητικό κέντρο της Αυτοκρατορίας. Κανείς από τους κατοίκους της Αυτοκρατορίας δεν θεώρησε ότι αλλάζει το κράτος του οποίου μέχρι τότε ήταν πολίτης. Οι κάτοικοι εξακολουθούσαν να αυτοπροσδιορίζονται ως Ρωμαίοι και η αυτοκρατορία τους ως Ρωμανία. Ο Αυτοκράτορας έφερε μέχρι την άλωση της αυτοκρατορίας τον τίτλο Αυτοκράτορ Ρωμένε. Άλλο ρωμαϊκό στοιχείο είναι η χρήση της λατινικής γλώσσας ως επίσημης γλώσσας. Τα λατινικά και άλλες ρωμαϊκές γραμμές διατηρήθηκαν έως την εποχή του Ιουστινιανού τον 6ο αιώνα. Ο Ιουστινιανός θεωρείται από πολλούς ως ο τελευταίος Ρωμαίος Αυτοκράτορας, με το τέλος της δυναστείας του να σηματοδοτεί τη μετάβαση από την αρχαιότητα στα μεσαίωνα και στα μεσαιωνικά χαρακτηριστικά της αυτοκρατορίας. Και ποια είναι τα βασικά μεσαιωνικά χαρακτηριστικά της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας? Πρώτα απ' όλα η γλώσσα. Από τον 7ο αιώνα και εξής, τα ελληνικά έγιναν η επίσημη γλώσσα του κράτους. Ωστόσο, η λέξη Έλλην σήμαινε τους Βυζαντινούς στην ειδωλολάτρεια, τουλάχιστον μέχρι τον 13ο αιώνα, όταν άρχισε σταδιακά να αποκτά ξανά εθνικό χαρακτήρα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε βέβαια ότι η αυτοκρατορία ήταν πολυεθνική και πολυγλωσσική. Εκτός από Έλληνες, περιλάμβανε Αρμένιους, Αιγύπτιους, Εβραίους, Σύρους, Σλάβους, Καπαδόκες και άλλους λαούς. Παρ' όλα αυτά, στην Ανατολική Μεσόγειο, τα ελληνικά κυριαρχούσαν ως διεθνής γλώσσα ήδη από τα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου, πολύ πριν από την ίδρυση Κωνσταντινούπολης. Εξάλλου, σε αυτό το ανατολικό κομμάτι της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, η διεθνής γλώσσα ήταν πάντα τα ελληνικά και ποτέ τα λατινικά. Η εκπαίδευση επίσης βασιζόταν στα ελληνικά. Όπως σημειώνει η Ελένη Αρβελέρ, τα ελληνικά έγιναν το χαρακτηριστικό πρώτα της Εκκλησίας, ύστερα της Βυζαντινής εκπαίδευσης και προοδευτικά του κράτους. Το πρώτο μάθημα κάθε παιδιού ήταν η γραμματική ή, όπως έλεγαν, το ελληνίζειν την γλώσσαν. Ο Βυζαντινός μαθητής μάθανε γραφή, ανάγνωση και γραμματική, ενώ διάβαζε τους αρχαίους συγγραφείς, ιδιαίτερα τον Όμηρο. Αργότερα μελετούσε το Δημοστέλη, καθώς και άλλους ρήτορους και πεζογράφους, φιλοσοφία, αριθμητική, γεωγραφία, μουσική και αστρονομία. Ο Βυζαντινός μπορούσε επίσης να σπουδάσει νομικά, ιατρική και φυσική. Τα θρησκευτικά διδάσκονταν ξεχωριστά από κληρικούς και τα παιδιά μάθαιναν ολόκληρη τη βίβλο. Τα κορίτσια και ένας μεγάλος αριθμός αγοριών που οι γονείς τους δεν είχαν να πληρώσουν δίδακτρα δεν πήγαιναν στο σχολείο. Άλλο χαρακτηριστικό του Βυζαντίου είναι ο χριστιανισμός. Το 380 ο Θεοδόσιος ανακήρυξε το χριστιανισμό επίσημη θρησκεία του κράτους. Από τότε, η χριστιανική σκέψη διαποτίζει την πνευματική ζωή του Βυζαντίου. Το Βυζάντιο συγκλονίστηκε από τη διαμάχη της οικονομαχίας τον 8ο και 9ο αιώνα, ενώ το 1054 παλιά διαμάσιδε το ζήτημα της κυριαρχίας και της χριστιανικής οικουμένης, καθώς και αδέξιοι χειρισμοί των εκπροσώπων των δύο εκκλησιών οδήγησαν στο σχίσμα μεταξύ Ορθόδοξης και Καθολικής Εκκλησίας. Άρα, η ιδιότητα του Ρωμαίου πολίτη, η ελληνική γλώσσα και η χριστιανική θρησκεία ήταν τα στοιχεία που ένωναν τις πολίτες της πολυεθνικής αυτοκρατορίας. Επιπλέον, η αυτοκρατορία στηριζόταν στην ισχυρή διοίκηση. Ο αυτοκράτορας, ως εκπρόσωπος του Θεού, κατήχε την ύψιστη εξουσία, ενώ ο πατριάρχης καθοδηγούσε πνευματικά το λαό. Τα σύνορα του Βυζαντίου μεταβάλλονταν με το πέρασμα των αιώνων. Στην ακμή της, η αυτοκρατορία περιλάμβανε την Ιταλία, τα Βαλκάνια, τη Μικρά Ασία,
τη Συρία, την Παλαιστίνη, την Αίγυπτο, την Τινησία και μέρος Ιβρικής Χερσονήσου. Τον 6ο αιώνα, χάρη στον Ιουστινιανό, αποκτά πάλι πολλά από τα παλιά της εδάφη, αλλά γρήγορα θα χάσει μεγάλο μέρος τους. Τον 8ο και 9ο αιώνα, οι σκληροί αγώνες εναντίον των Βουλγάρων και των Αράβων προκάλεσαν νέες απώλειες εδαφών. Επί Μακεδονικής δυναστείας, το Βυζάντιο έφτασε στο απόγειο της ισχύως του. Το 1204 η αυτοκρατορία καταλήθηκε από τους Σταυροφόρους της 4ης Σταυροφορίας. Κατά τον ιστορικό Στίβεν Ράντσιμαν, η άλωση της Κωνσταντινούπολης υπήρξε πολιτισμική καταστροφή χωρίς προηγούμενο. Σπουδαία έργα τέχνης που είχαν διασωθεί από την αρχαία Ελλάδα και Ρώμη καταστράφηκαν. Μετά την αναζήτησή της το 1261 και ιδίως κατά τον 14ο και 15ο αιώνα, το Βυζάντιο κατήχε μόνο τα ελληνικά εδάφη γύρω από την βασιλεύουσα. Η δυναστεία των Παλαιολόγων προσπάθησε να ζωογονήσει την τέχνη και τον πολιτισμό. Η πολιτική παρακμή ήταν μη αναστρέψιμη. Τον τελευταίο αιώνα, η βορειοασφυκτικό κλειό των Τούρκων, το Βυζάντιο, περιορίστηκε στα όρια της Κωνσταντινούπολης, στον Ιστράκ και στην Τραπεζούντα, μέχρι και την πτώση του το 1453. Αξίζει νομίζω να αναφερθούμε ιδιαιτέρως και στην πόλη των πόρων, την Κωνσταντινούπολη. Η Κωνσταντινούπολη ήταν το στολίδι της αυτοκρατορίας, εμπορικό, πολιτικό και πολιτιστικό κέντρο της Ανατολικής Μεσογείου. Στην ακμή της ήταν η μεγαλύτερη και πλουσιότερη πόλη της Ευρώπης. Γράφει για αυτήν η Ελένη Γλυκατζή Αλφελέτ. Επιλεγμένη για διαμονή από μια εκλεκτισμένη κοινωνία που επιδεικνύει τα πλούτη και πολυτέλειά της, ακόμα και σε στιγμές εθνικών κινδύνων. Αποκτά με τον καιρό της διαστάσεις ενός πραγματικού θρύλου που ξεπερνά γρήγορα τα βυζαντινά σύνορα. Η ομορφιά, η μεγαλοπρέπεια και προπαντός στα πλούτη της πόλης κεντρίζουν τα πλέματα των συγχρόνων. Εξάπτονται περιέργεια και προκαλούν το θαυμασμό και την έκσταση. Αισθήματα που σε άλλους προκαλούν περήφανεια και συγκίνηση και σε άλλους απληστία και φόνο. Τα κτίρια της, όπως η Αγία Σοφία, εντυπωσίαζαν επισκέπτες και περιηγητές, ενώ τα λιμάνια της έλφιζαν από ζωή. Η συνεισφορά του Βυζαντίου στον ευρωπαϊκό πολιτισμό υπήρξε καθοριστική. Η αυτοκρατορία διέσωσε την Ευρώπη από την απειλή των αραβικών κατακτήσεων κατά τον 7ο και 8ο αιώνα. Διαφύλαξε την κλασική κληρονομιά, ανέπτυξε την νομική επιστήμη, την τέχνη, τη χρονογραφία, τις θετικές επιστήμες και τη θρησκευτική μουσική. Το Βυζάντιο είχε επίσης πολύ καλή κρατική οργάνωση. Το πρότυπό της το ακολούθησαν και πολλά άλλα κράτη. Οι Βυζαντινοί λόγοι μετέφεραν τα αρχαία ελληνικά χειρόγραφα στην Ιταλία, όπου αποτέλεσαν τη βάση για την αναγέννηση. Συνοψίζοντας, η ιστορία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας ξεκίνησε το 330 και έληξε το 1453. Η αυτοκρατορία δηλαδή επιβίωσε για 11 αιώνες. Γεννήθηκε κατά την ύστερη αρχαιότητα και καταλήθηκε στο τέλος του Μεσαίωνα. Η πρωτεύουσά της ήταν η Κωνσταντινούπολη, το μεγαλύτερο αστικό κέντρο όλη της εποχής. Ξεκίνησε ως το ανατολικό τμήμα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και άτμεσε μετά τον 9ο και 10ο αιώνα στα χρόνια των Μακεδόνων. Τους τελευταίους αιώνες περιορίστηκε στον ελλαδικό, αιγιακό και μικροαστιατικό χώρο και τελικά στα ελληνικά εδάφη γύρω από τη βασιλεύουσα. Ο Βυζαντινός θεωρούσε τον εαυτό του Ρωμαίο πολίτη. Ήταν χριστιανός, μιλούσε ελληνικά και λάμβανε τη ελληνική παιδεία. Η Εκκλησία και ο Αυτοκράτορας ήταν οι δύο πόλοι εξουσίας. Ανέπτυξε σπουδαία θρησκευτική τέχνη. Διαφύλαξε την αρχαία ελληνική πνευματική κληρονομιά. Οι λόγοι της μετέφεραν στα χρόνια γύρω από την άλωση τα χειρόγραφα με τα αρχαία κείμενα στην Ιταλία, όπου αποτέλεσαν τη βάση της ιταλικής και ευρωπαϊκής αναγέννησης. Αγαπητοί μας ακροατές, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά. Είμαι η Σοφία, είμαι η Ειρήνη, είμαι η Αγγελίνα, είμαι η Ευγενία. Είμαι ο Κωνσταντίνος. Είμαι ο Νίκος. Ραντεβού στο επόμενο podcast.